Άθελά του και προς μεγάλη απογοήτευσή του το πρόσωπο της Αμερικής, ο κύριος εδώ πίσω, φρικαλαίος τραυματισμός του Kevin Ware στον προημιτελικό με του Duke, μπορεί να μην εμπόδισε τους Cardinals να στεφτούν πρωταθλητές, ωστόσο η εικόνα το έκανε το γύρο του κόσμου, προκάλεσε σοκ. Συν της άλλης ανοίγει ένα πολύ σημαντικό debate, ένα ιατρικό debate για τους λόγους που μπορούν να προκαλέσουν έναν τέτοιο τραυματισμό, αν υπάρχει υποτροπή, τι ακριβώς συμβαίνει και κυρίως το σοβαρότερο, πόσος καιρός αποθεραπείας χρειάζεται. Μια απαραίτητη προειδοποίηση στα παιδιά και όσοι δεν αντέχετε τις σκληρές σκηνές, παρακαλώ πολύ να ακούτε αλλά να μην δείτε το βίντεο που ακολουθεί. Ήταν το κεντρικό πρόσωπο του κολεγιακού τουρνουά, έστω και αν δεν αγωνίστηκε στο Final Four. Οι συμπαίκτες του στο Louisville αφιέρωσαν τον τίτλο στον Kevin Ware, πολύ απλά διότι ο φρικιαστικός τραυματισμός του στον προημιτελικό με τον Duke προκάλεσε παγκόσμιο σοκ και συνεχίζει να αποτελεί βασικό θέμα συζήτησης και έρευνας. Γι' αυτό το λόγο αποτανθήκαμε σε δύο κορυφαίους ορθοπαιδικούς χειρουργούς με εξειδίκευση στις αθλητικές κακώσεις. Ο Δημήτρης Παπάς ήταν ο γουρλής γιατρός της Εθνικής Ελλάδας στο Ευρωμπάσκετ του Βελιγραδίου, ενώ ο Νίκος Κωνσταντίνου έχει επίσης μεγάλη εμπειρία σε επαγγελματίες μπασκετμπολίστες αλλά και σε άλλες κατηγορίες αθλητών. Μαζί τους είδαμε ξανά τον αποτρόπαιο τραυματισμό του Ware, το ευλήθη σε επέμβαση, πήρε εξιτήριο από το νοσοκομείο σε μία μέρα και πλέον περπατάει με πατερίτσες. Θα μπορέσει μία μέρα να παίξει και πάλι μπάσκετ σε υψηλό επίπεδο? Ο Δόκτωρ Κωνσταντίνου είναι επιφυλακτικά αισιόδοξος. Συνήθως τέτοιες βαριές κακώσεις βλέπουμε σε πτώσεις εξ ύψους. Εκεί πραγματικά ο χρόνος αποθεραπείας είναι μεγάλος. Είμαι σίγουρος ότι ο παίκτης έχει την καλύτερη αντιμετώπιση από τους γιατρούς του. Αν δεν υποστεί κάποιες από τις επιπλοκές που μπορεί να παρατηρηθούν σε τόσο σοβαρούς τραυματισμούς, οι οποίες περιλαμβάνουν επιπλοκές από το δέρμα ή από τους μυς ή στην πόρωση του κατάγματος και δεν υπάρχει κάποιο υποκρυπτόμενο ιστορικό το οποίο οδήγησε σε αυτή την κάκωση, όπως είπε και ο συνάδελφός μου πριν, νομίζω ότι μπορεί να επανέλθει στις δραστηριότητες του. Σε περίπου? Πιθανότατα μετά το χρόνο. Αν τώρα κάτι πάει στραβά στην όλη διαδικασία, μπορεί είτε να μειωθεί η επίδοσή του και να πέσει η κατηγορία ή και να σταματήσει το μπάσκετ. Ειδικά αν έχει βλάβες σε νεύρα, πιθανότητα να επανέλθει είναι μικρή. Ο τραυματισμός του Ware ήταν σίγουρα πρωτόγνωρος, αλλά πολύ μεγάλη εντύπωση έχει προκαλέσει και ο χρόνος αποθεραπείας του Derrick Rose. Σε αυτή τη φάση, στις 28 Απριλίου του 2012, ο Superstar των Bulls είχε υποστεί ρήξη χιαστού. Στην Ευρώπη οι αθλητές επιστρέφουν το πολύ σε 6 μήνες, αλλά ο Rose έχει συμπληρώσει κοντά στο χρόνο και κοντεύει να καεί στο ζέσταμα, αφού πέραν της προθέρμανσης δεν συμμετέχει στους αγώνες των Ταύρων. Η εξήγηση που έδωσε ο κύριος Κωνσταντίνου είχε δύο σκέλη και το δεύτερό της έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Πιθανότατα αυτό που συμβαίνει στην περίπτωση του αθλητή είναι είτε κάτι το οποίο δεν γνωρίζουμε εμείς και το ξέρει καλά το ιατρικό team, είτε στα πλαίσια μιας επιπλοκής, είτε στα πλαίσια μιας ιδιαιτερότητας, ή η χρήση αντί για βιολογικού αυτομοσχεύματος όπως χρησιμοποιούμε στην Ευρώπη, πτωματικού, το οποίο είναι πολύ συχνό στην Αμερική, περίπου σε το 50% των επεμβάσεων προς του χιαστού χρησιμοποιείται πτωματικό αλλομόσχευμα. Δηλαδή έχει πάρθει μόσχευμα από έναν νεκρό άνθρωπο. Από έναν δότη, ο οποίος έχει ελεγχθεί βέβαια με όλα τα απαιτούμενα standards και όλες τις ιολογικές εξετάσεις που πρέπει να γίνουν, αλλά η ενσωμάτωση αυτού υπολείπεται του αυτόλογου μοσχεύματος. Συνήθως μετά το χρόνο μπορεί κανείς να εμπιστευτεί ένα τέτοιο μόσχευμα. Καταλαβαίνει λοιπόν κανείς πόσες παραμέτρους μπορεί να έχει ένας τραυματισμός και πόσες δυσκολίες έχει να ξεπεράσει ένας επαγγελματίας αθλητής πέραν των προφανών. Άκρος ενημερωτικό αυτό το ρεπορτάζ, γιατί μερικές φορές μπορεί να συμβαίνουν πράγματα τα οποία κανείς δεν τα φαντάζει.